Γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μια φανταστική μανιταρόσουπα. Θα σας θυμίσει πολύ μαγειρίτσα. Γίνεται φανταστική, είναι πεντανόστιμη, να τη δοκιμάσετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Σε μια μεγάλη κατσαρόλα θα βάλουμε ελαιόλαδο. Συνήθως βάζουμε να καλύψουμε τον πάτο του σκεύους, έτσι, της κατσαρόλας, του τηγανιού, όταν θέλουμε να τσιγαρίσουμε κάτι. Θα βάλουμε ένα μεγάλο κρεμμύδι ή δύο μικρά ψιλοκομμένα. Τρία-τέσσερα κρεμμυδάκια φρέσκα. Ανάβουμε τη φωτιά μας και μέχρι να τσιγαριστούν αυτά εμείς θα ξεκινήσουμε να κόβουμε τα μανιτάρια. Μισό κιλό μανιτάρια. Αφήνουμε να τσιγαριστούν και όσο τσιγαρίζονται εμείς κόβουμε τα μανιτάρια. Συνήθως τα κόβουμε στη μέση, ξανά στη μέση και σε τρία σημεία. Εφόσον βλέπουμε ότι έχουν μαραθεί λιγάκι, θα αρχίσουμε να ρίχνουμε τα μανιτάρια. Τα μανιτάρια θα βγάλουν υγρά. Δεν θέλουμε πολύ δυνατά τη φωτιά μας. Εντάξει. Λοιπόν, και τα αφήνουμε να σαταριστούν καλά. Εφόσον μαράθηκαν καλά, θα ρίξουμε αλάτι, δεν σας λέω πόσο, αυτό εσείς το κανονίζετε, πιπέρι, ανακατεύουμε λίγο, μαϊντανό, μισό ματσάκι περίπου, άνηθο, τα 8 κλωνάρια, συμπληρώνουμε νερό. Έχω πλύνει και έχω καθαρίσει μαρούλια. Τα ρίχνουμε και αυτά μέσα, θα φουσκώσουν, μην το φοβάστε, αλλά μετά θα πέσουν εφόσον ξεκινήσει το βράσιμο.
Βλέπετε. Θα σκεπάσουμε και θα αφήσουμε τώρα τουλάχιστον για 45 λεπτά σε χαμηλή φωτιά να βράσουν. Κοιτάξτε τι ωραία έχει χυλώσει. Έτσι. Τι θα κάνουμε τώρα. 150 με 200 γραμμάρια ρύζι Καρολίνα ή γλασέ. Θα το ρίξουμε μέσα. Θα το αφήσουμε να βράσει καλά. Θα κάνουμε και ένα ωραίο αυγολέμονο μετά. Και είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, αφήνουμε να βράσει το ρύζι μας. Η σούπα μας είναι έτοιμη. Πάμε να την αυγοκόψουμε. 2 αυγά. Χτυπάμε λίγο. 1 με 2 λεμόνια χυμό. Και τώρα για να μην μας κόψει θα ξεκινήσουμε να παίρνουμε λίγο ζουμάκι. Έτσι για να δώσουμε στο αυγό τη θερμοκρασία της σούπας. Πάμε σιγά σιγά τώρα. Κοιτάξτε. Έτσι. Αφήνουμε να κρυώσει λιγάκι και σερβίρουμε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!